Δεν είμαι και τόσο μικρός όσο δείχνω. Του χρόνου θα είμαι 60 χρονών. Όταν ήμουν μικρός, στο δημοτικό σχολείο, θυμάμαι τη χαρά των συμμαθητών μου, περιμένοντας τις καλοκαιρινές διακοπές που θα πήγαιναν στα χωριά τους. Σχεδόν όλοι είχαν ένα χωριό. Εγώ δεν είχα χωριό, γιατί ούτε και οι γονείς μου είχαν χωριό. Πρέπει να ομολογήσω ότι δεν ήμουν ιδιαίτερα ευχαριστημένος με αυτό. Ήξερα ότι οι δύο παππούδες και οι δύο γιαγιάδες μου είχαν έρθει από ένα μακρινό μέρος που το λέγαν Μικρά Ασία. Μάλλον αυτό θα ήταν το χωριό τους. Σκέφτηκα με το παιδικό μου μυαλό. Αλλά όπως το σκέφτομαι τώρα, μου φαίνεται παράξενο. Πώς δεν τους είχα ρωτήσει ποτέ γι' αυτό. Είχα την εντύπωση ότι ο παππούς και η γιαγιά ήταν πάντα ο παππούς και η γιαγιά. Δηλαδή, δεν πρέπει να σαν και εμάς. Αρκετά χρόνια μετά, μια μέρα, ακούγοντας ραδιόφωνα με τον παππού, τον πιάνω να τραγουδάει με καημό ένα παλιό μικρασιάτικο τραγούδι στα τούρκικα, το «Ημιτλερίμ». Δεν τον είχα ακούσει ποτέ πριν να τραγουδάει. Αυτό ήταν. Ο παππούς έσπασε. Κοντεύω τα 60 και ακόμη και τώρα έχω την ίδια απορία με τότε. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι που η μοίρα όργωσε την ψυχή και το σώμα τους, αυτοί που πήραν τη ζωή από την αρχή με το στίγμα του πρόσφυγα και του τουρκόσπορου, αυτοί που άλλαζαν κουβέντα όταν αυτή πήγαινε προς τα παλιά τα χρόνια, γιατί έραψαν το στόμα τους σχεδόν για μια ολόκληρη ζωή. Μια μισή ώρα θέλει να διασχίσεις με το καραβάκι το μπουγάζι ανάμεσα στη Λέσβο και στα απέναντι νησάκια της Μικρασιατικής ακτής. Ευρώπη και Ασία. Τόσο κοντά και τόσο μακριά. Μια τάφρος που χωρίζει, αλλά και μια δρασκελιά που ενώνει δύο αδελφές στεριές της αρχαίας Αιωλίδας. Και μαζί δύο υπήρους, δύο πολιτισμούς, δύο θρησκείες, δύο λαούς. Δύο κουλτούρες που σχεδόν ανέκαθεν πάλευαν, αλλά και ξαναπαντρεύονταν σε αυτά τα κύματα. Έλληνες, Ρωμαίοι, Βυζαντινοί, Ιωαννίτες υπότες, Γενοβέζοι και Βενετσιάνοι από τη μια. Τρόες, Πέρσες, Άραβες, Σελτζούκοι, Οθωμανοί, Τούρκοι από την άλλη. Στερνή μοίρα του μπουγαζιού είναι τα πτώματα των μεταναστών και των προσφύγων που ξεβράζουν αδιάκοπα τα κύματα. Ή μάλλον, όχι τα κύματα. Για το μίσος δεν ευθύνονται τα στοιχεία της φύσης. Ούτε για την υποκρισία και τα πολιτικά παιχνίδια. Λιμάνι. Το νερό γυαλί. Η Μυτιλήνη γλυκύτατη πάντα. Για σονέτο ή κάτι τέτοιο. Δεν είμαι Μυτιληνιός, μα ούτε και τουρίστας. Όμως επιστρέφω εδώ πάντα με μια καλή δικαιολογία. Χωριό δεν έχω. Μικρασιάτες οι παππούδες και οι γιαγιάδες από απέναντι. Χθες είχε παρέλαση. 100 χρόνια από την απελευθέρωση του νησιού από τους εθνικούς μας εχθρούς, τους Τούρκους. 100 χρόνια πριν, λοιπόν, το θωρηκτό Αβέροφ είχε καταπλέψει με τη συνοδεία του ανοιχτά του λιμανιού. Ξεφυσώντας καπνούς από τα 3 ρουθούνια του, σφράγιζε με το πιο επιβλητικό τρόπο την απελευθέρωση της Μυτιλήνης. Στο λιμάνι χθες, συνοστισμός. Παιδάκια, ντυμένα νησιώτες και τσοιαδάκια, τα σχολεία στη σειρά, οι πρόσκοποι, οι σύλλογοι, οι επίσημοι. Τα εμβατήρια, η μπάντα, ο στρατός του νησιού. Όλοι. Κόσμος στους δρόμους, γεμάτες οι καφετέριες. Οι Μυτιληνοί χειροκροτούσαν τα παιδιά τους. Και ανάμεσά τους, τι παράξενο. Τούρκοι τουρίστες, εκδρομής από το Ιβαλί. Μου ζήτησαν να τους φωτογραφίσω. Μια οικογενειακή, όλους μαζί. Μοιράζονταν άθελά τους την εθνική μας χαρά. Την απελευθέρωσή μας από τους βάρβαρους Τούρκους.
Όπως και αυτοί, φαντάζομαι, γιορτάζουν στις επετείους τους τα δικά τους κατορθώματα, τις καταστροφές μας. Οι ήρωες της μίας πλευράς, τα τέρατα της άλλης. Όλοι οι λαοί έχουν ένα μεγάλο κακό εχθρό. Και αν δεν έχουν, πρέπει να τον εφεύρουν. Να τον δείξουν, να το διδάξουν. Γιατί που ξέρεις, σαν μεγαλώσουν τα παιδιά, μπορεί να δουν άλλους να φταίνει για τα στραβά της ζωής τους. Και έφτασε η στιγμή που μετρήσανε τον ανθρώπινο πόνο όπως μετράνε οι κρεατέμποροι τα γελάδια. Πάνω από 2 εκατομμύρια ξεχωριστές τραγωδίες. Νεκροί αμέτρητοι. Σχεδόν 1,5 εκατομμύρια βία διωγμένοι Ρωμιοί πρόσφυγες. Κανείς δεν τους ρώτησε. Κάπου 500.000 μουσουλμάνοι ανταλλαγμένοι. Παρέλαση από τραγωδίες. Ελάχιστες από αυτές αποτυπώθηκαν σε βιβλία. Αρκετές πάλι. Άλλοτε σαν παραμύθια και άλλοτε σαν εφιάλτες. Τις άκουσαν παιδιά και γόνια. Με τον καιρό λησμονιούνται κι αυτές. Χάνονται με εκείνες που δεν μαθεύτηκαν ποτέ. Βορειάς και κρύο και έξω φυσά κι ο καπετάνιος στο καφενείο καπνό μασάει. Βορειάς και κρύο έξω φυσά κι ο καπετάνιος μισό κοιμάται, μισό θυμάται και τραγουδά. Παιδάριο, παιδάριο, στην προύσα στο σαγκάριο, μες του πολέμου τη φωτιά έριξε η μοίρα τα χαρτιά. Και με την πρώτη καραβιά γλιτώσαμε από τη σκλαβιά και πέσαμε στην πρόσφυγια. Ανατολή, Ανατολή, δικοί σου είμαστε φίλοι. Είμαστε φίλοι. Στη Μυτιλήνη και στη Χιό, μακριά από τα αγριωτό στοιχείο, μας βάλανε σε ένα χωριό και στήσαμε νοικοκυριό. Ως που την άλλη τη χρονιά φύσηξα γερά στα πανιά και φτάσαμε στη Γονιδιά. Ανατολή, Ανατολή, είμαστε φίλοι. Ανατολή, Ανατολή, δικοί σου είμαστε φίλοι. Λίγοι άνθρωποι ξέρουνε κατά πού πέφτει το Αϊβαλίκ. Ελληνικά την πολιτεία τη λένε Κιδωνίες. Και τουρκικά Αϊβαλίκ, που θα πει Κιδωνότοπος. Επειδή τότες που ήταν άγριο Ρουμάνοι,
Πριν να χτιστούν τα σπίτια, αυτό το μέρος ήταν γεμάτο αγριοκηδονιές. Λένε πως τη χτίσανε κατά τα 1600 και λένε πως εκείνοι που τη χτίσανε πήγανε και τρυπώσανε σε εκείνο το θαλάμι για να ξεφύγουν από τους κουρσάρους έξω στο πέλαγο. Ως τα 1770 αυτοί οι άνθρωποι, όπως όλοι οι Ρωμιοί της Τουρκιάς, ζούσανε κρυφά από τον Θεό. Τότε φανερώθηκε ένας παπάς τετραπέρατος. Το λέγανε Παπαγιάννη Οικονόμου. Εκείνο το χρόνο πιάστηκε σε μεγάλη ναυμαχία ο Τούρκος με τον Ρώσο μέσα στα νερά του Τσεσμέ. Εκείνη τη μεγάλη νίκη της Ρωσίας την ξέρουνε όλοι. Μα εκείνο που δεν ξέρουνε είναι το πώς τα έφερε βολικά η τύχη του Οικονόμου, ώστε να κερδίσει και εκείνος μια νίκη για τον τόπο του. Σαν σκόρπισε κακήν κακός η τουρκική αρμάδα, ένας από τους ναυάρχους, ο Χασάν Πασάς ο Γαζής, γλίτωσε από το χάρο παρατρίχα. Ο παπάς τον σημάζεψε σπίτι του και τον ζωογόνησε τόσο που μισεύοντας ο Τούρκος πήρε όρκο πως δεν θα ξέχναγε ποτέ την καλοσύνη που είχε δει από τον Οικονόμο. Έλα, σαν περάσαν 1-2 χρόνια, μαθεύτηκε πως ο Χασάν Πασάς ο Γαζής θέργεψε και έγινε παντοδύναμος συμβουλότερος Σουλτάνου. Σαν έφτασε στα αυτή του Οικονόμου η τέτοια είδηση, σηκώθηκε δίχως να χαζομερίσει και πήγε στην πόλη. Πριν ανέβει στο παλάτι, σύνταξε σε χαρτί το τι επιθυμούσε να τον ευκολύνει ο Πασάς. Τον υποδέχτηκε ο Χασάν Πασάς με μεγάλη εγκαρδιότητα και τον ρώτησε τι χάρη ήθελε από αυτόν. Τότε ο Οικονόμος ξετύλιξε το χαρτί για να διαβάσει ο Βεζίρης το τι αγαπούσε. Και εκείνος, σαν άνθρωπος που κρατά το τάξιμο, παρακάλεσε το Σουλτάνο να μην φύγει μαδιανά χέρια ο παπάς, ξυστορώντας του το πώς τον είχε συμμαζέψει γυμνών και ξετραχυλιασμένον στο σπίτι του. Και στα αλήθεια, η πόρτα έβγαλε φετιφά που διαλάβαινε τα προνόμια που δινότανε στην πολιτεία του Οικονόμου. Όσοι Τούρκοι έχουν σπίτι μέσα στην πολιτεία, να φύγουνε παρευθείς μαζί με τις φαμελιές τους. Η πολιτεία λογαριάζεται στο εξής ανεξάρτητη. Καημακάμιστα στέλνεται από την πόλη, μα θα διορίζεται εκείνος που θέλουν να διαλέξει οι χριστιανοί. Κρατώντας στα χέρια του τέτοια δώρα Οικονόμος, γύρισε χαρούμενος στην πατρίδα του και από τότες ευτύχησε ο τόπος. Και σαν καταλάγιας από τις έγνοιες, έβαλε θεμέλιο στα 1780 και έχτισε τη φημισμένη εκκλησιά της Παναγίας των Ορφανών. Μαζί με την εκκλησιά έχτισε και ένα μεγάλο σχολείο και έκανε και βιβλιοθήκη με βιβλία θεολογικά και φιλοσοφικά και άλλα διάφορα. Και η χώρα έφτασε με τον καιρό σε μεγάλη ακμή και με πολύ πληθυσμό. Στις αρχές του 1914 η Ευρώπη είναι χωρισμένη σε δύο στρατόπεδα. Στις κεντρικές δυνάμεις Γερμανία, Αυστρο-Ουγγαρία και στις δυνάμεις της Αντάτ, Γαλλία, Αγγλία και Ρωσία. Τον Ιούλιο του 1914 η Αυστρία επιτίθεται στη Σερβία, που έχει υπογράψει σύμφωνο αμοιβαίας υποστήριξης με την Ελλάδα. Τα Βαλκάνια φλέγονται για μία ακόμα φορά, καθώς οι δύο αντίπαλοι συνασπισμοί αναζητούν συμμάχους. Η Βουλγαρία τίθεται στο πλευρό της Γερμανίας, ενώ ο Βενιζέλος επιθυμεί τη συμμετοχή της χώρας στις πολεμικές επιχειρήσεις Αντάτ, που διεξάγονται στο στενό των Δαρδανελίων. Ο βασιλιάς Κωνσταντίνος αρνείται οποιαδήποτε ανάμειξη και προτείνει την ουδέτερη στάση, εκτιμώντας ότι η Γερμανία θα είναι ο τελικός νικητής του πολέμου. Προκυρήσονται εκλογές για τις 31 Μαΐου του 1915. Ο Βενιζέλος συγκροτεί ισχυρή κοινοβουλευτική πλειοψηφία.
Ωστόσο, παίρνει την εντολή σχηματισμού κυβέρνησης από το βασιλιά στις 10 Αυγούστου. Ένα μήνα μετά κηρύσσεται γενική επιστράτευση, ενώ στα τέλη Σεπτεμβρίου αποβιβάζονται στη Θεσσαλονίκη τα στρατεύματα της Αντάτ, που αποχωρούν από το στενό των Δαρδανελίων. Στις 5 Οκτωβρίου ο Κωνσταντίνος υποχρεώνει την κυβέρνηση σε παραίτηση και διαλύει τη Βουλή. Μια εβδομάδα αργότερα η Βουλγαρία επιτίθεται στη Σερβία, περνώντας και τυπικά στον πλευρό της Γερμανίας. Στις 19 Δεκεμβρίου διεξάγονται νέες εκλογές, χωρίς τη συμμετοχή του Βενιζέλου και των Φιλελευθέρων, ως αντίδραση στη διάλυση της Βουλής. Σχηματίζεται κυβέρνηση ευρείας πλειοψηφίας από το κόμμα των Εθνικοφρόνων με πρωθυπουργό τον Στέφανο Σκουλούδη. Άμεσα ξεκινούν διαπραγματεύσεις με τη γερμανική πλευρά, που ωστόσο μαζί με το βουλγαρικό στρατό προελάβουν σε ελληνικά εδάφη, καταλαμβάνοντας το Ρούπελ στις 26 Μαΐου του 1916. Διαβεβαιώνουν την ελληνική κυβέρνηση ότι παρά την εισβολή δεν απειλείται η εδαφική ακεραιότητα της χώρας και σαν στόχο έχουν την αποδυνάμωση των στρατιωτικών θέσεων της Αντάτ. Ο συνταγματάρχης Ιωάννης Χατζόπουλος στέλνει επίγον τηλεγράφημα στην Αθήνα. Αναφέρω ότι η συμπεριφορά των Βουλγάρων είναι εντελώς εχθρική. Οι κάτοικοι των πόλεων Σερών και Δράμας έντρομοι καταφεύγουν εις Καβάλα. Παρακαλώ, όπως τύχω άμεσης απαντήσεως επί αιτήσεώς μου, να επιστρέψουν αμέσως οι επίστρατοι, καθώς οι προθέσεις των Βουλγάρων περί καταλήψεως της Καβάλας εκδηλούνται από ώρα εις ώρα σαφέστερες. Εάν δεν συμβεί τούτο, η πόλη θα καταστραφεί και θα εχμαλωτιστεί το σώμα ολόκληρο. Είναι αναγκαία η αποστολή στόλου, διότι μόνο η παρουσία του θα καθησυχάσει τους πληθυσμούς. Η απάντηση της κυβέρνησης έρχεται άμεσα. Την πρόταση περί εφέδρων αποκρούομεν, αποκλείονται στη βία. Καθησυχάσατε έντρομους πληθυσμούς και ενθαρρύνατε αυτούς. Στόλος δεν θα αποσταλεί. Στη 30 Αυγούστου, ο βουλγαρικός στρατός μπαίνει στην Καβάλα, χωρίς αντίσταση, καθώς την προηγούμενη μέρα το δέλτα σώμα του ελληνικού στρατού παραδίδεται στους Γερμανούς. Οι Βενιζελικοί αντιδρούν, σχηματίζοντας στρατιωτική ένωση και καθιστώντας προσωρινή κυβέρνηση στη Θεσσαλονίκη υπό τον Βενιζέλο, τον Άβαρχο Κουντουριώτη και τον στρατηγό Δαγκλή. Ο διχασμός αποκτά εκτός από πολιτικά και γεωγραφικά χαρακτηριστικά. Η Αντάτ στηρίζει την προσωρινή κυβέρνηση και αποκλείει την Αθήνα, ενώ από το Σεπτέμβριο στο λιμάνι του Πειραιά ναυλοχεί ο γαλλικός στόλος. 2 μήνες μετά ξεκινά ο ναυτικός αποκλεισμός του Πειραιά, μετά από αιματηρά επεισόδια μεταξύ των επίστρατων και γαλλικού αγήματος, που τις επόμενες μέρες μετατρέπονται σε πογκρόμ συλλήψεων και διώξεων στελεχών του Φιλελεύθερου Κόμματος. Τέλη Μαΐου του 1917, ο Γάλλος αρμοστής παραδίδει τελεσίγραφο στον Πρωθυπουργό Αλέξανδρο Ζαΐμι, απαιτώντας την παραίτηση του Κωνσταντίνου. 2 Ιουνίου 1917, ο Κωνσταντίνος παρατείται, εγκαταλείπει την Ελλάδα και αφήνει τον θρόνο στο δευτερότοκο γιο του Αλέξανδρου. Ο Βενιζέλος λίγες μέρες μετά επιστρέφει στην Αθήνα με τη βοήθεια των συμμαχικών στρατευμάτων. Η Ελλάδα τάσσεται στο πλευρό της Αντάτ και οργανώνεται η Μεγάλη Βαλκανική Αντεπίθεση στις 15 Σεπτεμβρίου του 1918. 2 εβδομάδες μετά, η Βουλγαρία υπογράφει συνθήκη ανακοχής. Τέλος Οκτωβρίου ακολουθεί η Τουρκία και λίγες μέρες αργότερα η Γερμανία. Ο Μεγάλος Πόλεμος έχει τελειώσει. Ιανουάριος 1919, Σύνοδος των Παρισίων. Η Ελλάδα κάθεται στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων από την πλευρά των νικητών. Τα ελληνικά στρατεύματα αποβιβάζονται στην προκυμαία της Σμύρνης στις 2 Μαΐου του 1919. Εγκαθίσταται ελληνική διοίκηση με επικεφαλή τον ύπατο αρμοστή Αριστίδη Γεωργιάδη. Η συμφωνία με τους συμμάχους προέβλεπε τη διενέργεια δημοψηφίσματος μετά από 5 χρόνια για τη διοικητική ενσωμάτωση της περιοχής στην Ελλάδα. Ωστόσο, το κρισιμότερο δημοψήφισμα στη νεότερη ελληνική ιστορία έμελε να μην διεξαχθεί ποτέ. Μια μέρα θα το γράψει η ιστορία που έδιωξα από την Αθήνα
στο πλευρό μας, δείχνει το δρόμο στο νέο στρατηγό μας, τον ήρωα της εθνικής αμήνης, πολεμάει και διώχνει τους εχθρούς, τον ήρωα της εθνικής αμήνης, πολεμάει και διώχνει τους εχθρούς. Της αμήνης τα παιδιά διώξανε το βασιλιά και του δώσαν τα πανιά για να πάει στη δουλειά, περιδρομό να τρώει με το ξέρα του το σόι, και του δώσαν τα πανιά για να πάει στη δουλειά του, περιδρομό να τρώει με το ξέρα του το σόι. Έλα να δεις σπαθιά και για τα γάνια, βγάζουν φλόγες και φτάνουν στα ουράνια, και εκεί ψηλά, ψηλά στα σύνορά μας, έχει ποτάμι το αίμα του εχθρού. Εκεί ψηλά, ψηλά στα σύνορά μας, έχει ποτάμι το αίμα του εχθρού. Της αμήνης τα παιδιά διώξανε το βασιλιά, της αμήνης το καπέλο έφερε το Βενιζέλο, της αμήνης το σουφάκι έφερε το Λευτεράκι, της αμήνης το καπέλο έφερε το Βενιζέλο, της αμήνης το σουφάκι έφερε το Λευτεράκι. Ο ελληνισμός της Μικράς Ασίας, για πρώτη φορά μετά από τα καταπιεστικά μέτρα που δοκίμασε στη διάρκεια του πολέμου, ξεσπαθώνει μέσα σε παραλήλημα ενθουσιασμού. Είναι πασίγνωστη η στίχη του παραδοσιακού τραγουδιού της Κωνσταντινούπολης. «Έχε γεια, πάντα γεια. Τα μιλήσαμε, όνειρο ήταν, τα λησμονήσαμε». Στην Ελλάδα όμως τα χαρτιά ξαναμοιράζονται. Στις εκλογές της 2 Νοεμβρίου 1920, οι αντίπαλοι του Βενιζέλου κερδίζουν θριαμβευτικά τις εκλογές. Η διαφορά των ψήφων είναι πολύ μικρή. Καθώς όμως το εκλογικό σύστημα είναι πλειοψηφικό, ο Βενιζέλος, ο θριαμβευτής των 2 Ηπείρων και των 5 θαλασσών, δεν εκλέγεται ούτε καν βουλευτής. Το πρώτο μέλημα της νέας κυβέρνησης είναι η επιστροφή του βασιλιά Κωνσταντίνου. Προκυρήσουν δημοψήφισμα από το οποίο οι Βενιζελικοί απέχουν. Η αντίδραση των συμμάχων είναι άμεση. Προειδοποιούν τον Πρωθυπουργό Δημήτριο Ράλη ότι εφόσον ο βασιλιάς Κωνσταντίνος ανέβει πάλι στο θρόνο, η Ελλάδα δεν θα λάβει καμία οικονομική ενίσχυση. Δημοψήφισμα 6 Δεκεμβρίου 1920. Φρενίτιδα ενθουσιασμού μέχρι ιστερίας. Έτσι θέλαμε και τον φέραμε. 98% για την επιστροφή του γερμανόφιλου Κωνσταντίνου. Τώρα πια η Ελλάδα είναι μόνη της στη μεγάλη περιπέτεια στη Μικρά Ασία. Πρέπει να τα βγάλει πέρα σε έναν υπερπόντιο πόλεμο αποκλειστικά με τις δικές της δυνάμεις. Ο πάντα ρεαλιστής στα όρια του κινησμού, Winston Churchill, γράφει: «Η επάνωδος του Κωνσταντίνου διέλυσε όλους τους συμμαχικούς δεσμούς με την Ελλάδα και ακύρωσε όλες τις υποχρεώσεις. Με τον Βενιζέλο είχαμε αναλάβει πολλές δεσμεύσεις, αλλά με τον Κωνσταντίνο καμία. Δεν υπήρχε πια ανάγκη να ακολουθούμε αντιτουρκική πολιτική». Η ομοία αυτή ομολογία του Τσόρτσιλ φανερώνει περισσότερο από κάθε τι άλλο πως οι παλιές φιλιτουργικές δυνάμεις της Ευρώπης είχαν βρει το πρόσχημα να αρνηθούν στην Ελλάδα τα όσα της προσέφεραν με τη συνθήκη των Σευρών.
1922. Η Ανατολή, γλυκύτατη πάντα, για σονέτο, κάτι τέτοιο. Όλα ήταν αυρά εκείνο το φθινόπωρο. Ο εχθρός μας είχε κατέβει στην πόλη μας, στο Αϊβαλί, και στο λιμάνι είχαν αράξει βαπόρια με αμερικάνικες παντιέρες. Διαταγή. Το σάπιο εμπόρευμα, τα παιδάκια και οι γυναίκες θα μπαρκέρναν για την Ελλάδα. Μα οι άντρες από 18 ίσα με 45 χρονών θα φεύγαν για το εσωτερικό. Σκλάβες στα εργατικά τάγματα. Τα περιβόητα αμελέτα μπουρού. Η είδηση έφερε ένα δυνατό τίναγμα στους δικούς μας. Τα εργατικά τάγματα ήταν ένα παρελθόν από το Μεγάλο Πόλεμο. Είχαν γίνει θρύλος. Χιλιάδες χριστιανοί είχαν αφήσει στα κάτεργα αυτά τα κόκαλά τους. Τα δάκρυα στις μητέρες δεν είχαν στερέψει ακόμα. Γι' αυτό στην αρχή κανένας από τα νιάτα δεν έβρισκε το κουράγιο να παραδοθεί. Μα σιγά σιγά το πήραν απόβαση. Ένα μπόγο στο χέρι. Σαν μαζεύονταν 200-300 άνθρωποι, τους στέλναν με συνοδεία για το εσωτερικό. Οι γυναίκες ξεπροβόδιζαν τους άντρες τους, που οι Τούρκοι τους έστεραν στο εσωτερικό της Ασίας. Μα να μπαρκάρουν οι ίδιες δεν το αποφάσισαν. Τα βαπόρια άρχισαν να βιάζονται. Είχαν διορία λίγες μέρες. Όποιος έμεινε, έμεινε. Όλοι άρχισαν να βιάζονται. Ήμουν 18 χρονών. Δεν ήμουν εμπόρευμα για την Ελλάδα. Μήτε μία οκά, μήτε λίγο σάπιο πράγμα. Τίποτα. Η Τουρκία, σύμμαχος των ηττημένων του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, υπογράφει μια ταπεινωτική συμφωνία με τους νικητές στο μούδρο της Λίμνου. Έτσι αναγκάζεται να σταματήσει τον άγριο διωγμό του θρακικού και μικρασιατικού ελληνισμού και επιτρέπει σε όσους επέζησαν να επιστρέψουν στα ερειπωμένα χωριά. Ο τούρκικος όμως εθνικισμός έχει παραδώσει τη σκητάλη στο νέο κίνημα του Κεμάλ για να συνεχίσει με μεγαλύτερο φανατισμό τον αφανισμό του ελληνισμού της Μικρασίας. Η παρουσία μάλιστα του ελληνικού στρατού στο μικρασιατικό έδαφος, μαζί με τον στρατό των συμμάχων,